Καλησπέρα Ηλία. Σε ευχαριστούμε καταρχάς που είσαι μαζί μας εδώ στο Lick It Up και μοιράζεσαι τις φωτογραφίες σου με το κοινό το δικό μας. Πες μας δύο λόγια λίγο για το έργο σου. Εγώ ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία αυτή. Οι φωτογραφίες είναι οι φωτογραφίες ενός άλλου Πειραιά. Φωτογραφίες που έβγαλα μεταξύ 1988 και 90, που όταν τις ξαναανακάλυψα μετά από 35 περίπου χρόνια στο αρχείο μου, είδα μια άλλη πόλη. Οπότε θεώρησα ότι έχει νόημα να τη μοιραστώ με ανθρώπους που δεν ξέρουν τον Πειραιά από την εποχή εκείνη. Δεν είναι πολύ παλιά, αλλά είναι ένας άλλος Πειραιάς. Οι φωτογραφίες αυτές, αν κάποιος του αρέσει πολύ, ρε παιδί μου, μπορεί να το πάρει και στο σπίτι του, ας πούμε. Ναι, φυσικά οι φωτογραφίες πουλούνται, ήδη έχουν πουληθεί κάποιες. Ωραία. Έχουμε βάλει κόκκινο tab σε όσους έχουν αγοράσει μία. Ναι, πουλούνται και θα χαρώ πολύ. Τέλεια, πάμε να δούμε λίγο. Ναι, πάμε. Έλα, cheers. Cheers. Σκυλί πεινασμένο